Η ατμοσφαιρική ρύπανση έχει πολλά επώδυνες επιπτώσεις για τη δημόσια υγεία και για το περιβάλλον. Αν κάνουμε κάτι να βελτιώσουμε την ατμοσφαιρική ρύπανση, να ελαττώσουμε τους ρήπους που προέρχονται από τα αυτοκίνητα, από τις μονάδες παραγωγής ενέργειας και από οικιακές συσκευές, αυτό θα βοηθήσει και το περιβάλλον, θα βοηθήσει την υγεία των ανθρώπων σε όλες τις χώρες, στην Ελλάδα, στην Ευρώπη και επίσης σε χώρες που χρησιμοποιούν ακόμα biomass για τις οικιακές τους ανάγκες. Επίσης, αν αφήσουμε τα αυτοκίνητα στο σπίτι και περπατάμε και χρησιμοποιούμε ποδήλατα για να πηγαίνουμε στις δουλειές μας, αυτό θα μειώσει την ατμοσφαιρική ρύπανση και θα βελτιώσει την υγεία των ανθρώπων που θα έχουν περισσότερη άσκηση και καλύτερη υγεία και φυσική, αλλά και υγεία πνευματική και καλύτερη ψυχολογία για να πηγαίνουν στις δουλειές τους, να κάνουν τις σπουδές τους και να κινούνται μέσα στις πόλεις μας και να κάνουν τις πόλεις πιο βιώσιμες και καλύτερα μέρη για να ζούμε.